23 διαφορετικοί οδηγοί έχουν περάσει από την πρωτοπορία. 63 αλλαγές σε αυτή. Θα φύγει το Pace Car και θα πάμε για 4 γύρους. Grand Finale. 4 γύροι λοιπόν για την ολοκλήρωση του Daytona 500. Το Pace Car έφυγε, πράσινη σημαία, 4 γύροι, 10 μίλια, 16 χιλιόμετρα για να μάθουμε τον νικητή του πρώτου αγώνα της χρονιάς. Εκκινεί πολύ καλά ο Reddick. Παίρνει και το σπρώξιμο εκεί από τον Byron. Και δείχνει να αφήνει πίσω του τον McDowell. Αλλαγές θέσεων, περισσότερα ρίσκα. Ανοίγεται λίγο ο Reddick να καλύψει και τον McDowell. Αλλά ανοίγει την πόρτα στον Hosvar. Στον Κισλόφσκι, με συγχωρείτε. Όχι, καλά το είπα στην αρχή. Στον Byron. Με την τρίτη. Και πώς είναι δυνατόν να πήγαμε πάλι σε 3 λωρίδες τόσο γρήγορα. Και όμως, με συγχωρείτε, καταφέρει με την βοήθεια του Hosvar να έρθει ο McDowell στην κορυφή. 63 αλλαγές στην πρωτοπορία. 3 γύροι ακόμα. Ο McDowell είναι μπροστά και πίσω του είναι 3 λωρίδες. Ανεβαίνει ψηλά να κλείσει τον Byron. Έχουμε επαφή, τον ακουμπάει ο Byron. Ακουμπάνε και πίσω τους. Και ο Eric Jones και ο Stenhouse Jr. Ο Byron προσπαθεί από την εσωτερική. Εκεί ο McDowell θα προσπαθήσει να τον κλείσει. Και τα καταφέρνει. Αποσταθεροποιείται λίγο εκεί ο Hosvar. Δύο γύρια ακόμα, 5 μίλια, McDowell μπροστά. Carson Hosvar ακριβώς πίσω του. Ο Byron με τον Reddick και τον Eric Jones ψηλά. Πραγματικό θρίλερ. Ο McDowell δείχνει να χάνει όμως την πρωτοπορία. Είναι ο Carson Hosvar αυτός ο οποίος έχει βρεθεί τώρα μπροστά του. Τελευταίος γύρος. Και έχουμε επαφή. Ο Hosvar είναι έξω και έχουμε overtime. 3 διεκδικητές βγήκαν εκτός μάχης σίγουρα. Δεν τελειώνει έτσι. Λοιπόν, ενώ ο Elliot είναι μπροστά, έχοντας τον Gilliland πίσω, τον Jane Smith, με συγχωρείτε, Elliot, Smith κολλημένος πίσω του και τρίτος ο Reddick με τον Herb στην τέταρτη θέση. Ο Reddick περνάει τον Smith. Πάει να επιτεθεί, έρχεται από την εσωτερική, είναι δίπλα-δίπλα, έχουν επαφή. Ο Reddick θα ρίξει, έχουμε κι άλλο χτύπημα. Και ο Herb ρίχνει άλλους 3 έξω και παίρνει την νίκη ο Tyler Reddick. Αγώνας επιβίωσης, Demolition Derby. Πραγματικό Demolition Derby. Ο 30χρονος από το Cumming της Καλιφόρνια πανηγυρίζει την ένατη νίκη της καριέρας του. Σε ένα συγκλονιστικό δραματικό φινάλε. Ο Hosvar φάνηκε στην αρχή να έχει τα ενία. Τον χτυπούν από πίσω και βλέπουμε 3 διεκδικητές να μένουν εκτός εκεί. Και μετά, ενώ ο Reddick βρισκόταν ξεκάθαρα πίσω τον Elliot και από τον Smith, κάνει 2 κινήσεις κλειδιά, παίρνει την πρωτοπορία και οι πίσω του χτυπάνε ξανά, αφήνοντας το μόνο προς την νίκη. Εδώ είναι ο Elliot. Έφτασε κοντά, αλλά όπως λένε και οι YouTube, far away so close.
πανηγυρισμοί στο στρατόπεδο της 2311. Εδώ βλέπετε ότι το πανηγυρίζει με την ψυχή του, με πυρουέτες στο γρασίδι ο Τάιλερ Ρέντινγκ. Είχε κινήσει μόλις 26ος, ίσως να είναι το δεύτερο μεγαλύτερο comeback που έχει γίνει για νικητή στον Daytona 500. Εκεί που είχε τον πρώτο του αγώνα το 2019, σε 219 αγώνες με τον σημερινό έχει 9 νίκες. Τι φινάλε ήταν αυτό, τι χαμός ήταν αυτό στο τέλος. Ο Μακντάουελ, ο οποίος δεν μπήκε τελικά και ποτέ στα πίτε, έτσι. Πήγε να το κερδίσει έτσι. Πανηγυρισμοί για την 2311, κάπου εκεί θα εμφανιστεί και ο Μάικλ Τζόρνταν. Τάιλερ Ρέντινγκ και ο Μπίλι Σκοτ, ο True Chief του Αμερικανού. Βεγγαλικά στον ουρανό της Φλόριντα. Προλάβαμε και την βροχή. Έχει κερδίσει λοιπόν ο Τάιλερ Ρέντινγκ με δεύτερο το Stenhouse Jr., τρίτο το Λογκάνο, τέταρτο τον Έλιοτ παρά το ατύχημα στο φινάλε, πέμπτο τον Κισλόφσκι, έκτο τον Σμιθ, έβδομο τον Μπούσερ, όγδοο τον Χέρμπστ, ένατο τον Μπέρι και δέκατο τον Μπάμπα Γουάλας. Συγκλονιστικό το φινάλε. Ο Ρέντινγκ, ο οποίος έφτασε μια ανάσα από την νίκη πέρσι, τερμάτισε δεύτερος, φέτος πήγε ένα σκαλί παραπάνω, είναι ο μεγάλος νικητής στον Daytona 500. Και είναι ο πρώτος οδηγός που κερδίζει το Daytona 500. Γίνεται ο Τάιλερ Ρέντινγκ ο πρώτος οδηγός που κερδίζει το Daytona 500 με το Toyota πέραν του Ντένι Χάμλιν. Πέρσι είχε τους περισσότερους βαθμούς από όλους στις drafting tracks. Πρόπερσι ήταν πρωταθλητής κανονικής περίοδου. Για να δούμε αν φέτος θα είναι η χρονιά του. Εδώ ο Chris Buescher. Comes out, it's over. Hocevar in the wall, turned around in front of the field. Around goes Jones. Ricky Stenhouse to the... Όλα αυτά με το εντυπωσιακό φινάλε το οποίο είδαμε, με τις επαφές με τον Hocevar να καταλήγει στον τοίχο στο ξεκίνημα του τελευταίου γύρου και να παρασέρνει άλλους δύο από τους πρωτοπόρους τουλάχιστον. Αυτός ο χαμός εκεί ουσιαστικά μπλόκαρε και τον Μπάμπα Γουάλας και τον έριξε πιο πίσω. Και μετά, στη συνέχεια του ίδιου γύρου, είναι μπροστά ο Έλιοτ. Τον καταδιώκει ο
Smith. Ο Reddick τον περνάει το Smith από πάνω και έρχεται να κυνηγήσει τον Elliott από χαμηλά. Και ο Herbst είναι αυτός ο οποίος χτυπάει με όλους. Είναι πραγματικά συγκλονιστικό το φινάλε. Θα δούμε replay, να το. Εδώ είναι η πρώτη σύγκρουση. Εκεί βλέπετε πως ο Byron, αν δεν κάνω λάθος, είναι αυτός ο οποίος μπλοκάρει τον Bubba Wallace. Και πλέον εδώ αποκτά το πλεονέκτημα ο Elliott. Είναι κολλημένος πίσω του πλέον ο Zane Smith. Κάνει έδαφος στο Stenhouse Jr. Και έχετε με το 45 ο Reddick. Ανοίγεται ψηλά, θα τον δείτε, κινείται δεξιά. Και με το που χάνει λίγη φόρα ο Smith, τον περνάει από πάνω. Οριακά εκεί. Ακολουθεί και ο Herbst. Και μετά κατεβαίνει για να περάσει από την εσωτερική τον Elliott. Έχουν επαφή και ο Herbst τυπάει με τον Κισλόφσκι και τον Λογκάνο και όλους τους υπόλοιπους. Και πέρα από το χάος αναδύεται ο Reddick, ο οποίος παίρνει τη νίκη στο Daytona 500. Συγκλονιστικό το φινάλε του πρώτου αγώνα της χρονιάς, όπως συνήθως συμβαίνει στο πρωτάθλημα NASCAR, το οποίο απολαμβάνεται και φέτος ζωντανά και αποκλειστικά από το Antenna Plus. Είμαι ο Πάνος Ιτανίδης και με αυτές τις εικόνες ήρθε η ώρα να σας πω καληνύχτα. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα με τον αγώνα της Ατλάντα. Καλό σας βράδυ.